Μην ανοίξεις. Τι λες, παιδάκι μου, δεν θα ανοίξω, τρελάθηκες? Η κυρία Θεοτοκάτου. Κύριε. Σας παρακαλώ, κυρία μου, να μαζέψετε το γιο σας. Τι πράγματα είναι αυτά? Ποιος είναι δηλαδή? Ο ωκεανοπόγονος είναι? Σκούρα τα πράγματα. Δεν σας κατάλαβα. Ο γιος σας, κυρία μου, έκανε στην κόρη μου μια πιπιλιά. Μία σταλιά παιδιά και αντί να ασχολούνται με τα μαθήματά τους, πιπιλούνται. Απιπιλιούνται. Εκείνη μου πήρε να την κάνω, ήταν παιχνίδι. Εκείνη με δάγκωσε. Α, εκείνη. Λοιπόν, καλά έκανα και τη χαστούκισα. Ο Χριστός και η Παναγία, κύριε. Το ίδιο πρέπει να κάνετε κι εσείς, κυρία μου. Ερμή, καλύψου. Κύριε, τα παιδιά στην εφηβεία. Προχώρα, εμπρός. Ομαδικές Μέχρι εδώ. απώλειες. Καλή και η παιδαγωγική, ωραία τα συστήματα, όλα έχουν και τα όρια τους. Τι θέλετε, κύριε, εσείς? Ο γιος σας, κύριε, έκανε στην κόρη μου μια πιπιλιά. Πιπιλιά ο Ερμής. Ο Ερμής. Η Αφροδίτη τι? Ας την Αφροδίτη, εδώ έχουμε τον Ερμή. Πιπιλιά, πιπιλιά, αγόρι μου, πιπιλατζή μου, εσύ, αγόρι μου. Ελάτε, κύριε, παιδιά είναι, θα υπερβούν τα εσκαμμένα. Πώς φαίνεται ο δικηγόρος. Μα δεν είναι θέμα. Ήταν ατύχημα, ρε!